Πώς δεν θα χωρίσω? Μια καυτή ερώτηση. Αφορά πολύ κόσμο, αφορά βασικά όλο τον κόσμο που δεν θέλει να χωρίσει. Βέβαια να εξαιρέσουμε και κάποιους που μπορεί να το προσπαθούν να χωρίσουν ή που θέλουν να χωρίσουν ή που δεν ξέρουν αν θέλουν ή δεν θέλουν να χωρίσουν. Γενικά αφορά αυτό το βίντεο όλους όσους θέλουν να κρατήσουν μια σχέση, να παλέψουν για αυτή τη σχέση, να παλέψουν για μια διάδραση, να τη διεκδικήσουν, να συνεχίσει να τους αφορά αυτή η διάδραση. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια ενασχόλησης, όχι μόνο με το θέμα του χωρισμού, γενικά με τις ανθρώπινες σχέσεις, γενικά με τη διαχείριση, γενικά με τη διαχείριση από τη δική μας πλευρά και το τι εμείς μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να μας αρέσει η ζωή μας. Πάμε λίγο στο θέμα του χωρισμού. Μιλάμε προφανώς για μια συσχέτιση, μια σχέση, δεν μιλάμε απαραίτητα και μόνο για τις προσωπικές σχέσεις και το χωρισμό σε προσωπικό επίπεδο. Ο χωρισμός είναι μια έννοια που οι άνθρωποι ενώ συμπορεύονταν, ενώ ήταν συνοδοιπόροι στη ζωή, για κάποιους λόγους, μερικές φορές λόγους από τη μία πλευρά, άλλες φορές λόγους και από την άλλη, λόγους που μπορεί να είναι κοινοί, λόγοι που μπορεί να είναι διαφορετικοί, αποφασίζουν αυτή η συμπόρευση για κάποιους, είπαμε για τους δικούς τους λόγους ο καθένας, να σταματήσει να τους αφορά. Συνεχίζουν να περπατάνε στη ζωή, συνεχίζουν να προχωράνε, αλλά δεν είναι δίπλα-δίπλα στον άλλον άνθρωπο. Δεν εννοούν τον εαυτό τους ότι θέλουν να έχουν αυτό το συγκεκριμένο άνθρωπο δίπλα τους. Θέλουν να έχουν αυτή την κοινή πορεία με έναν άλλον άνθρωπο. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Οι λόγοι μπορεί να είναι πρακτικοί, μπορεί να είναι ψυχολογικοί, οι λόγοι μπορεί να έχουν να κάνουν με τη φθορά που ούτως ή άλλως μαζεύουμε από την κοινή πορεία που έχει προηγηθεί, από διάφορα που μπορεί να έχουν εννοηθεί με διαφορετικούς τρόπους, από τις διαφορετικές πλευρές, που είπαμε ότι πάντα, όπου και να είμαστε, εμείς έχουμε τη δική μας πλευρά, ο άλλος άνθρωπος έχει τη δική του πλευρά. Δεν έχουμε την ίδια πλευρά, δεν έχουμε την ίδια οπτική, δεν έχουμε τους ίδιους λόγους, δεν είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι. Εννοείται ότι έχουμε διαφορετικές θεωρήσεις, διαφορετικά ζητούμενα, διαφορετικές ανάγκες που θέλουμε να ικανοποιήσουμε, διαφορετικές πορείες στη ζωή μέχρι και που συναντήσαμε αυτόν τον άνθρωπο, αν θες και με διαφορετικό τρόπο αντιλαμβανόμαστε την κοινή μας πορεία. Οπότε πολλά διαφορετικά μπορούν να συμβούν, πολλά να εννοηθούν με διαφορετικό τρόπο από τους διαφορετικούς ανθρώπους που σχηματίζουν την οποιαδήποτε σχέση, τα οποία ως διαφορετικές εννοήσεις θέλουν την επεξεργασία τους, θέλουν το χώνεμά τους, θέλουν το κάποιος να μπορέσει να βγάλει κάποια συμπεράσματα, να καταλήξει σε κάποιες αποφάσεις, να ξέρει που βρίσκεται, να νιώθει ικανοποιημένος. Αυτό αντιλαμβάνεσαι ότι χρειάζεται να είναι μια κοινή διαπίστωση για να έχουν λόγο οι άνθρωποι, ο καθένας από την πλευρά του, να είναι δίπλα-δίπλα δίπλα στον απέναντί τους. Αν τώρα κάποιος το εννοεί διαφορετικά, αν για κάποιον η ικανοποίηση ορίζεται με διαφορετικούς όρους, αν κάποιος κουράστηκε, αν κάποιος έχει παρεξηγήσει αρκετά τον απέναντί του, έχει μαζέψει πολλές τέτοιες παρεξηγήσεις, η επιθυμία πλέον, η διάθεση να δραπετεύσει, να ξεφύγει, να αλλάξει πορεία, να αλλάξει δρόμο, να απομακρυνθεί από τον συγκεκριμένο άνθρωπο μπορεί να είναι αρκετά ξεκάθαρη. Ο άλλος άνθρωπος που μπορεί να μην εννοεί έτσι τα πράγματα, μπορεί να μην θέλει να χωρίσει. Αλλά τι μπορεί να κάνει? Γιατί σε αυτή την ερώτηση το πώς δεν θα χωρίσω, χρειάζεται να έχουμε υπόψη μας ότι μόνοι μας δεν μπορούμε να βρούμε την απάντηση. Η απάντηση έρχεται βιωματικά, έρχεται από το πώς έχουμε κάνει κάποια επιλογή και ποια επιλογή έχουμε κάνει, ποιον άνθρωπο έχουμε διαλέξει, τι έχουμε καταλάβει, πώς καταλαβαίνουμε το πού βρισκόμαστε σε αναφορά με αυτόν τον άνθρωπο, πώς καταλαβαίνουμε το μεταξύ μας, πόσο ικανοποιητικό είναι αυτό, πόσο πολύ μας γεμίζει, πόσο έχει νόημα για μας. Πώς κάποια θέματα, ζητήματα φθοράς που είπαμε ότι πάντα μαζεύουμε με ό,τι και να κάνουμε στη ζωή και απλά που ζούμε μαζεύουμε φθορά. Μαζεύουμε φθορά και μόνοι μας, όχι μόνο δίπλα σε έναν άνθρωπο. Πώς αυτή η φθορά, αυτό το μεταξύ μας, πώς μπορεί να έχει κουραστεί με ό,τι ο καθένας είπαμε έχει εννοήσει, έτσι, με κουβέντες που μπορεί να άκουσε, με διάφορα τα οποία έχουν γίνει, με το πώς ο ίδιος τα ερμήνευσε. Που είπαμε ότι ο άλλος άνθρωπος μπορεί να τα ερμήνευσε διαφορετικά. Πώς ο καθένας από τη δική του πλευρά θα επεξεργαστεί τα κοινά τους. Και πώς μετά μαζί, αν έχουν και οι δύο την πρόθεση να δουλέψουν το πώς δεν θα χωρίσουν, πώς και οι δύο θα τα επεξεργαστούν, ώστε να αφήσουν στο παρελθόν, στο χρόνο που ούτως ή άλλως συνέβη το οτιδήποτε, να αφήσουν πίσω το οτιδήποτε, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αδιαφορούμε ή εθελοτυφλούμε για το τι έγινε, αλλά δεν το κουβαλάμε όμως και δεν μπαίνει μεταξύ μας, ώστε να μπορούν να έχουν λόγους ο καθένας από την πλευρά του να συνεχίσουν αυτή την κοινή πορεία. Τώρα,
Το να προσπαθήσει μόνο κάποιος από τη δική του πλευρά να πλησιάσει τον άλλον ή να μην αφήσει τον άλλον να φύγει, όταν ο άλλος όμως μπορεί να το έχει ξεκάθαρο ότι η μόνη προοπτική για αυτόν είναι το να κάνει κάτι διαφορετικό, το να είναι κάπου αλλού, το να ζήσει κάπως αλλιώς, θα έλεγα ότι χρειάζεται λίγο να το σκεφτούμε. Δεν θα πέφευγα να πω ότι δεν έχει νόημα, γιατί για κάποιους μπορεί να έχει νόημα αυτή η διεκδίκηση. Ή μπορεί και ο καθένας έχει βασικά το δικαίωμα να βλέπει τα πράγματα όπως θέλει. Έναν υποκειμενικό κόσμο ζει ο καθένας μας. Αλλά επειδή μιλάμε για τον κόσμο ενός άλλου ανθρώπου, επειδή μιλάμε για ζητούμενα, για ανάγκες, για επιλογές και για ευθύνη επιλογών που έχει ένας άλλος άνθρωπος για το αν θέλει ή δεν θέλει να είναι δίπλα μας, τι μπορούμε εμείς να κάνουμε για να κρατήσουμε με το ζόρι, με πίεση, πολλές φορές με προσωπικό κόστος έναν άνθρωπο στη ζωή μας? Να γυρίσουμε την πλάτη στον εαυτό μας? Να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε, να ξεχάσουμε τι θέλουμε, να ξεχάσουμε ποια είναι τα δικά μας τα ζητούμενα? Να ξεχάσουμε να διαφορήσουμε αυτά που εμάς μας έχουν κουράσει, τη φθορά που εμείς έχουμε μαζέψει, τις παρεξηγήσεις που εμείς έχουμε εννοήσει? Σε τι μπορούμε να γυρίσουμε την πλάτη, τι μπορούμε να αποφασίσουμε κάποια στιγμή να διαχειριστούμε με τέτοιο τρόπο ώστε να φαίνεται ότι σχεδόν το αποφασίσαμε? Τι μπορεί να αποφασίσουμε λοιπόν ότι δεν μας αφορά? Να ξεχάσουμε το τι έχει γίνει, να ξεχάσουμε το πώς μπορεί κάποια πράγματα να έχουν υποθεί, κάποια πράγματα να έχουν γίνει, να ξεχάσουμε ότι ο άλλος άνθρωπος μπορεί ξεκάθαρα πλέον να έχει δηλώσει, να έχει δείξει, να διεκδικεί, να απομακρυνθεί από κοντά μας? Δεν έχει ίσως κάποιο νόημα αυτό και δεν γίνεται αν θες και με πίεση. Δεν δουλεύει και με πίεση το θέμα των σχέσεων. Όταν υπάρχει αυτή η αίσθηση της πίεσης, είτε εμείς πιέζουμε τον εαυτό μας, είτε εμείς χρειάζεται να πιέσουμε τον άλλον άνθρωπο, είτε ο άλλος άνθρωπος πιέζει εμάς, είτε ο άλλος άνθρωπος πιέζει τον εαυτό του, αυτό δεν πάει μακριά. Αυτή η σχέση δεν μπορεί να έχει πολλή εξέλιξη. Γιατί είναι ήδη κουραστική. Γιατί η πίεση γενικά στους ανθρώπους είναι κουραστική. Γιατί δεν πάμε μακριά σηκώνοντας τόσο πολύ βάρος. Και σκέψου τώρα με το οποιοδήποτε παράδειγμα που θα σηκώναμε πάρα πολύ βάρος την ώρα που ζητούμενό μας είναι να κάνουμε κάποια διαδρομή, να κάνουμε κάποια βήματα. Πόσο βάρος μπορούμε να αντέξουμε? Και αν μπορούμε και να το αντέξουμε, έστω και για λίγο, πόσο μακριά μπορούμε να πάμε? Χαλάει αν θες και η ποιότητα ζωής μας. Χαλάει και αυτός ο χρόνος που καταγράφουμε δίπλα σε έναν άνθρωπο. Πόσο να πιεστούμε προκειμένου με κάθε κόστος και ειδικά με δικό μας κόστος να τον κρατήσουμε δίπλα μας? Αν σταματήσουμε να ικανοποιούμαστε από αυτό που έχουμε με έναν άλλον άνθρωπο, αν πλέον η σχέση δεν έχει να μας δώσει αυτά που για μας είναι ζητούμενα, η ερώτηση πλέον είναι στον εαυτό μας. Πόσο πολύ την θέλουμε αυτή τη σχέση? Και αν θες εκεί πέρα υπάρχει και η άλλη μεγάλη πρόκληση, ότι ίσως να μην έχουμε επικαιροποιήσει, να μην έχουμε ενημερώσει στις καταχωρήσεις μας το ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος που τώρα έχω απέναντί μου δεν είναι ένας άνθρωπος που πλέον με ικανοποιεί. Μπορεί να ήταν ένας άνθρωπος που με ικανοποιούσε μέχρι κάποια στιγμή. Μπορεί στην αρχή να ήταν και ένας άνθρωπος που μέχρι και απόλυτα με ικανοποιούσε. Ναι, αλλά πλέον είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να θέλει να φύγει από τη ζωή μου. Τι ακριβώς μπορεί να κάνει κάποιος για να κρατήσει, για να προσελκύσει, για να δεσμεύσει, για να μην αφήσει τον άλλον άνθρωπο να απομακρυνθεί? Δεν ελέγχουμε κανέναν άλλον άνθρωπο και βασικά δεν ελέγχουμε ούτε καν και απολύτως τον εαυτό μας. Προσπαθούμε να τα βρούμε με τον εαυτό μας, προσπαθούμε να ξέρουμε τι θέλουμε. Έχουμε υπόψη μας και χρειάζεται, ακόμα και αν δεν το έχουμε υπόψη μας, χρειάζεται κάποια στιγμή να το συνειδητοποιήσουμε ότι ο κάθε άλλος άνθρωπος είναι υπεύθυνος της δικής του διαχείρισης. Αν και από τη δική του πλευρά δεν έχει τους δικούς του λόγους να επιθυμεί αυτός από τη δική του πλευρά να είναι αυτός δίπλα μας και να διεκδικήσει μια θέση στη ζωή μας και εμείς αντίστοιχα μια θέση δίπλα του, το θέμα της σχέσης και το θέμα του χωρισμού, μάλλον το θέμα της σχέσης δεν υφίσταται και το θέμα του χωρισμού μάλλον φαίνεται μονόδρομος. Είπαμε δεν υπάρχει θέμα πίεσης, δεν υπάρχει κάποιο ζητούμενο και κάποιο όφελος από το να πιεστούμε, δεν υπάρχει όφελος από το να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε. Δεν γίνεται κάτι με το ζόρι, κάτι με μια ασφικτική όποιο άλλου τύπου εφαρμογή πίεση στον εαυτό μας ή στον άλλον άνθρωπο. Κουράζει όλο αυτό, χαλάει ποιότητα ζωής, χαλάει αυτές και το νόημα του για ποιο λόγο κάποιος άνθρωπος επιλέγει να δώσει κάποιο ρόλο σε έναν άνθρωπο δίπλα του και να διαμορφώσουν κάποια στιγμή μια εννοούμενη σχέση, διαφορετικά εννοούμενη από διαφορετικές πλευρές. Ο λόγος είναι για να ικανοποιηθούμε. Αν σταματήσουμε να ικανοποιούμαστε, το θέμα δεν είναι αν θα χωρίσουμε ή αν δεν θα χωρίσουμε, αλλά το γιατί πλέον δεν ικανοποιούμαστε. Και εκεί πέρα μπορούμε πολλά να μάθουμε, βλέποντας λίγο το τι έχει γίνει, βλέποντας τον εαυτό μας μέσα στη σχέση μας, βλέποντας τον άλλον άνθρωπο, κάνοντας αυτόν τον καταμερισμό, αυτή την κατανομή ευθυνών που ο καθένας μας, που και οι δυο μας έχουμε, γιατί αυτή η σχέση αφορά και τους δυο μας, δεν αφορά μόνο εμάς. Τώρα, κάποιοι άνθρωποι βάζουν αυτό το εγωιστικό στοίχημα ότι επειδή η σχέση τους ανήκει, αυτή η σχέση πρέπει να συνεχίσει να τους αφορά.
Για κάποιους ανθρώπους μπορεί να είναι και ένα θέμα κατάκτησης, ένα στοίχημα μέσα από το οποίο μπορούν να επιδεικνύουν στον εαυτό τους ή και στον άλλον άνθρωπο ή και στον κόσμο όλο ότι είναι δυνατοί, ότι είναι άξιοι, ότι κάτι δικό τους δεν χαλάει, κάτι δικό τους δεν φθήρεται. Θα ήθελα λίγο και αυτό να το σκεφτείς. Αν αυτό είναι πιο σημαντικό από το ότι υπάρχουν ενδεχομένως ελλείμματα ικανοποίησης και ότι μόνο με ασφικτική πίεση μπορεί για κάποιο μικρό διάστημα να καταφέρουμε να συνεχίσει ο άλλος άνθρωπος να μας αφορά. Γιατί κατά τα άλλα μπορεί να θέλει να φύγει. Μπορεί να είμαστε εμείς αυτός ο άλλος άνθρωπος και να θέλουμε εμείς να φύγουμε. Δεν έχουμε το δικαίωμα. Αντίστοιχο δικαίωμα έχει και ο άλλος άνθρωπος να αποφασίσει στο πώς θα κατευθύνει τον εαυτό του στη ζωή. Τι πάμε να πούμε τώρα για να τα μαζέψουμε λίγο όλα αυτά? Ότι οι σχέσεις δεν διαμορφώνονται υπό συνθήκες πίεσης, ότι στις σχέσεις όσο πιο ξεκάθαρη είναι η αρχική σχέση με τον εαυτό μας, αυτό το ξεκαθάρισμα που κάνουμε μόνο με τον εαυτό μας, ποια είναι τα ζητούμενά μας και αυτή η επικαιροποίηση του κατά πόσο ικανοποιούνται τα ζητούμενά μας μέσα από την επιλογή μιας σχέσης που κάνουμε, όσο λοιπόν πιο ξεκάθαρη είναι αυτή η σχέση με τον εαυτό μας μέσα στη σχέση που έχουμε με οποιοδήποτε άλλον άνθρωπο, τόσο σε πιο καλό δρόμο, αν θέλεις, βρισκόμαστε. Τόσο πιο μακριά μπορούμε να πάμε με οποιαδήποτε σχέση και με οποιοδήποτε άνθρωπο δοκιμάσουμε να κάνουμε σχέση. Αυτά τα λίγα σε κάποιες πρώτες, μπορεί και σκόρπιες σκέψεις πάνω στο πώς δεν θα χωρίσουμε. Θα επανέλθουμε όμως, γιατί είναι κεφαλαιώδες θέμα. Ρωτάει ο κόσμος, ενδιαφέρεται ο κόσμος, προσπαθεί ο κόσμος. Πάρα πολλά best sellers έχουν γραφτεί για το πώς να αποφύγουμε τις σχέσεις, για το πώς να αποφύγουμε τους χωρισμούς, πώς θα κάνουμε καλές σχέσεις, πώς θα κρατήσουμε για πάντα μια σχέση, η σχέση που θα κάνουμε θα είναι σχέση ζωής και δεν θα είναι κάποια πιο εφήμερη. Δεν θα το σχολίαζα, μπορείς να το σχολιάσεις όμως εσύ στα σχόλια κάτω από το βίντεο, όπως και να σχολιάσεις πώς άκουσες αυτά που είπαμε σε αυτό το βίντεο. Μπορείς να γραφτείς στο κανάλι, μπορείς να μένεις ενημερωμένος για πιο επόμενα βίντεο με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων, μπορείς να δείξεις πόσο πολύ σου άρεσαν αυτά που άκουσες, μπορείς να συμφωνήσεις ή να διαφωνήσεις στα σχόλια, μπορείς να το μοιραστείς με ανθρώπους που μπορεί να νιώθεις ότι μπορεί να βρουν κάτι χρήσιμο σε αυτά που είπαμε σήμερα και κατά τα άλλα, εμείς είμαστε σε επικοινωνία. Καλή συνέχεια, γεια σας.